Ναι. Ναι, γεια σας, ο Χρήστος Αποστόλου. Ναι. Γεια σας, από Στρατολογία Θεσσαλονίκης, από το 3ο γραφείο τηλεφωνώ. Δεν έχετε περάσει περιοδεύουν, το γνωρίζετε, κύριε? Πήγα, πέρασα. Πότε πήγατε? Προχθές. Προχθές, είστε σίγουροι? Γιατί δεν έχει έρθει κανένα χαρτί ακόμα. Και... Όχι, έχω πάει και έχω περάσει στα ΚΕΠ. Ακούστε λίγο να σας πω κάτι. Στα ΚΕΠ. Ναι. Επειδή υπάρχει ποινή φυλάκιση σε περίπτωση, υπάρχει ποινική δίωξη. Δηλαδή, μην μου λέτε, θα ήθελα πάρα πολύ να σας παρακαλώ να μην μου λέτε ψέματα. Έχετε περάσει? Ναι, γιατί να σου πω ψέματα, έχω περάσει. Δεν ξέρω γιατί δεν υπάρχει κανένα χαρτί εδώ, κύριε. Έχω και το χαρτί. Το έχετε, μπορείτε να μου το φέρετε? Πόσο χρονών είστε αυτή τη στιγμή? Είμαι 17, σε 2 μέρες είμαι 18. Ξέρετε ότι από πότε θα έπρεπε να είχατε περάσει? Τώρα ήταν η σειρά μου να περάσω περιοδεύον. Πώς τώρα ήταν η σειρά σας, αφού εδώ σας έχω για τουλάχιστον μισό χρόνο πριν? Δεν μου λέτε έχετε περάσει καθόλου από τη στρατολογία, από το γραφείο μας έχετε έρθει κάτι ποτέ? Όχι. Ποτέ? Να περάσω. Να περάσετε σίγουρα οπωσδήποτε. Τι πράγμα? Ναι. Να φέρετε αυτό το χαρτί από το ΚΕΠ λίγο για να επισπεύσουμε τις διαδικασίες. Γιατί η γραφειοκρατία σε αυτές τις περιπτώσεις δεν αστείευεται. Δεν μου λέτε μας αποφεύγετε, γι' αυτό δεν περνάτε από τη στρατολογία? Όχι, γιατί να σας αποφύγω? Δεν ξέρω γιατί δεν περάσατε τόσο καιρό που έπρεπε να έρθετε. Δεν το ήξερα, εγώ τώρα νομίζω. Έχετε σκοπό να υπηρετήσετε? Ναι, γιατί? Κανονικά ή θα πάρετε αναβολές έως ότου? Τώρα θα πάρω αναβολή. Τώρα, οπότε πώς έχετε σκοπό να υπηρετήσετε? Πρέπει να πάρω αναβολή για τη σχολή. Για τη σχολή θα πάρετε αναβολή. Τι διάρκεια έχει η σχολή σας? Είναι 2 έτη. Δεν θα το κάνετε κι εσείς σε τον... Σε ποιον? Σε αυτούς όλους που βλέπουμε. Δηλαδή θα έχετε σκοπό να υπηρετήσετε μόλις τελειώσει? Ναι, τώρα τελειώνω τη σχολή μου, σε 1,5 χρόνο δεν είναι. Δεν ξέρω, σας έχουμε ήδη εδώ, λόγω της αργοπορίας με το περιοδεύον, σας έχουμε βάλει στην κατηγορία των ανθρώπων που πρέπει να προσέχουμε λίγο με τα θέματα της στρατολογίας. Έτσι είχε ξεκινήσει η ίδια ακριβώς περίπτωση γίνει τώρα τελευταία, ξέρετε, με όλους αυτούς τους επώνυμους που βλέπουν. Φυσικά θέλω να περάσω τέτοιο, απλά νόμιζα επειδή δεν έχει κλείσει και τα 18. Ναι. Είμαι και σε σχολή, να φέρω χαρτί και από τη σχολή ότι φυτώ και έτσι. Να φέρετε, εννοείται ότι πρέπει να φέρετε το χαρτί από τη σχολή, αυτό δεν το συζητάω. Τι σχολή είναι αυτή? Είναι σε ΙΕΚ. Ιδιωτική. Ιδιωτική, ναι. Τι ακριβώς θα είναι το αντικείμενο? Ακτινολόγος, παραϊατρικά. Παραϊατρικά? Ναι. Είναι νόμιμα αυτά? Είναι νόμιμα? Νόμιμα, τι εννοείται? Ξέρω εγώ, επειδή λέτε παραϊατρικά, τέλος πάντων, σε ποιο σώμα θα... Είμαι χειριστής ακτινολογικών εισαγμάτων. Α, είναι αυτό που λέτε οι φωτογράφοι. Οι φωτογράφοι. Το θυμάμαι, το έγινε ένας φίλος μου, δεν μου λέει. Σε ποιο σώμα θα θέλατε να υπηρετήσετε, να συμπληρώσουμε κάποια πράγματα τώρα από το τηλέφωνο? Στο στρατό Ξηράς. Όχι στο ναυτικό? Όχι. Κρίμα, γιατί είχα ένα πολύ καλό άνοιγμα στο ναυτικό. Όχι, δεν ήθελα. Σε ποιο σώμα? Τώρα, εγώ αυτά τα στοιχεία που τα παίρνω, βέβαια θα φέρετε το χαρτί. Αυτές τις ερωτήσεις σας τις κάναν στο ΚΕΠ, γιατί με τα ΚΕΠ έχουμε πολλά προβλήματα. Μου τις έχουν κάνει όλες τις ερωτήσεις, μου έδωσε το χαρτί, μου είπανε να μην... Καλά, για να το προχωρήσω εγώ, πείτε μου μερικά πράγματα ακόμα. Στο ναυτικό, γιατί δεν θέλετε, ζαλίζεστε? Όχι, απλά δεν θέλω. Ήθελα στρατό Ξηράς. Ναυτία έχετε? Όχι. Όχι. Οκ, πείτε μου σας παρακαλώ, πόσο ύψος έχετε? 1,82. 1,82? Τις ειδικές δυνάμεις τις έχετε σκεφτεί? Δεν με ενδιαφέρουν, όχι. Ναι, αλλά είναι... πώς να το πω, έχει προνόμια και τέτοια. Δεν με ενδιαφέρουν όμως, εντάξει. 1,82. Για τσολιάς? Όχι. Εκεί να δείτε προνόμια. Μην το απορρίπτεις τόσο γρήγορα όταν θα δεις να τα συζητήσεις. Πότε να περάσω... Όταν τα συζητήσουμε... Ναι. Για πείτε μου εσείς. Τι πράγμα? Όχι, τι μου λέγατε, θα συνεχίσω εγώ μετά. Όταν τα συζητήσουμε από κοντά θα διαπιστώσετε ότι κάτι ειδικές δυνάμεις που είναι και παρεξηγημένα σώματα ή ο τσολιάς, ξέρω εγώ, που τα απορρίπτουν. Ναι, και εγώ επειδή έχω ακούσει από αυτά όλα γι' αυτό. Ξέρετε όμως τι προνόμια έχουν στην θητεία αυτά τα σώματα? Εντάξει, θα περάσω και θα τα πούμε. Φουστανέλα έχετε βάλει ποτέ στα... Είμαι Σαρακατάνος παλιά. Τι πράγμα? Είμαι Σαρακατάνος παλιά στους χορούς. Ωραία. Οπότε... εντάξει, θα δούμε. Προσπαθώ να σας πείσω γιατί έχουμε μεγάλη έλλειψη σε αυτά τα σώματα. Κανένας δεν θέλει να υπηρετήσει. Θα περάσω και θα τα πούμε. Έχετε χτυπήματα. Περάστε αύριο. Σημειώστε το τηλέφωνο, το βλέπετε? Ναι, αύριο. Όχι, αύριο. Παρασκευή δεν είναι σήμερα. Τι λέω? Τη Δευτέρα θα περάσετε. Το τηλέφωνο το βλέπετε? Ναι, το έχω κρατήσει. Ωραία, δεν μου λέτε στα γόνατα έχετε χτυπήματα, έχετε σημάδια? Σημάδια, ναι, πρέπει, έχω ένα. Το τσολιάς δεν γίνεται. Ναι. Δεν γίνεται. Πάντως θα μειωθεί η θητεία για τους τσολιάδες. Είναι πάρα πολύ μικρό το χρονικό διάστημα. Θα σας τα πω από κοντά. Εντάξει, σημειώστε λίγο το όνομά μου να επικοινωνήσουμε μαζί. Ελάτε σε μένα κατευθείαν και φέρτε και το χαρτί από τη σχολή και το χαρτί από το ΚΕΠ. Μην τα ξεχάσετε. Όχι. Όχι, εντάξει. Θα περάσετε. Θέλετε μήπως να το κάνουμε λίγο πιο γρήγορα, να έρθετε σήμερα να βρεθούμε το βράδυ στο σπίτι? Σήμερα δεν έχω και το χαρτί από τη σχολή, έχω μόνο το ΚΕΠ. Θα περάσω τη Δευτέρα. Δεν πειράζει, θα μου το χρωστάτε, θα μου το φέρετε τη Δευτέρα. Ελάτε στο σπίτι να μου φέρετε το άλλο το χαρτί το βράδυ.
Να περάσω καλύτερα γιατί έχω κάτι δουλειές το απόγευμα. Το απόγευμα, ελάτε το απόγευμα από το σπίτι. Όχι, έχω κάτι δουλειές και δεν θα μπορέσω να περάσω τη Δευτέρα σίγουρα. Α, τη Δευτέρα. Σίγουρα, εντάξει. Νομίζω ότι μας αποφεύγετε. Ενώ αν έρχονταν σπίτι θα μπορούσαμε να δούμε λίγο και το θέμα του Τσολιά, να το βλέπουμε πιο καλά. Εντάξει, τη Δευτέρα. Σημειώστε και το όνομά μου. Για πείτε το. Κανάκης Αντώνης. Ναι. Και αν απουσιάζω ο στρατολόγος Κανάκης Αντώνης, μπορείτε να μιλήσετε στο συνάδελφο. Κατάλαβα, κύριε Κανάκη. Γεια σας. Χρόνια πολλά. Αποφεύγεις τη στρατολογία, ρε.